Είσαι ψεύτης. Υποκριτής. Δίκιο έχει ο Μάριος που σε κράζει. Κάτσε ρε παιδί μου λίγο να εξηγήσω. Οκ, μπορεί να σκεφτήκατε πως δεν σας είπα όλη την αλήθεια στο προηγούμενο επεισόδιο και θα έχετε δίκιο. Ωστόσο στο marketing είναι σχεδόν αδύνατο να υπάρχει μια απόλυτη απάντηση για κάθε περίσταση. Συνήθως μιλάμε για το τι ισχύει στις περισσότερες περιπτώσεις. Είναι κάτι που δύσκολα θα ακούσετε σε επιστήμες όπως η φυσική για παράδειγμα. Η γη έχει ένα σχεδόν σφαιρικό σχήμα. Πάει και τελείωσε. Στο marketing όμως, θα πούμε παραδείγματος χάρη πως η δυσφήμιση έχει αρνητικά αποτελέσματα εκτός από τις περιπτώσεις που δεν έχει. Αυτές τις περιπτώσεις θα συζητήσουμε σήμερα με τη βοήθεια ερευνών. Για να καταλάβουμε γιατί δεν έχει πάντα αρνητικές επιπτώσεις, ίσως θα ήταν καλύτερο να δούμε αρχικά πώς λαμβάνει η χώρα μια οποιαδήποτε επικοινωνία μεταξύ δύο ή περισσότερων ατόμων. Στην πιο απλοϊκή μορφή της υπάρχει ένας πομπός και ένας δέκτης. Ο πομπός είναι αυτός ο οποίος θα εκφράσει μια γνώμη η οποία θα καταλήξει στον δέκτη. Ναι, είπαμε είναι πολύ απλοϊκή μορφή, αλλά μου φτάνει για αυτό που θέλω να πω. Στην περίπτωση του αρνητικού word of mouth, όπως είναι η δυσφήμιση, ο πομπός εκφράζει μια αρνητική άποψη, παραδείγματος χάρη για ένα προϊόν, η οποία μεταφέρεται στο δέκτη. Όπως είδαμε στο προηγούμενο επεισόδιο, ο δέκτης συνήθως επηρεάζεται από αυτή την άποψη. Τι γίνεται όμως αν για οποιονδήποτε λόγο ο δέκτης δεν δίνει βάση στη γνώμη του πομπού? Στην επικοινωνία word of mouth, πολύ σημαντικό ρόλο παίζουν τα χαρακτηριστικά του πομπού για το πόσο θα επηρεαστεί ο δέκτης. Είναι για παράδειγμα πολύ σημαντικό το πόσο κοντά είμαστε με τον πομπό. Είναι κάποιο φιλικό ή συγγενικό πρόσωπο? Είναι ένα άκυρο άτομο που έγραψε μια άποψη στο ίντερνετ? Είναι ο Pope? Είναι κάποιος βρικόλεκας που θέλει να μας κατασπαράξει? Όπως φαντάζεστε, μας είναι πολύ πιο εύκολο να εμπιστευτούμε την άποψη ενός ανθρώπου που εκτιμούμε και γνωρίζουμε προσωπικά. Αυτά είναι τα άτομα με τα οποία μοιραζόμαστε πολλά κοινά χαρακτηριστικά και εμπειρίες, μας γνωρίζουν και ξέρουμε πως δεν έχουν κανένα σκοπό να μας κοροϊδέψουν. Αν όμως κάποιο άτομο κοντινό σε εμάς δεν ξέρει ή θέλουμε κι άλλες γνώμες, τότε καταφεύγουμε στο διαδίκτυο. Εκεί τα πράγματα γίνονται λίγο πιο περίπλοκα, μιας και δεν γνωρίζουμε το άτομο το οποίο εκφράζει την άποψή του. Πώς λοιπόν κρίνουμε αν μια online κριτική για ένα προϊόν είναι και αξιόπιστη? Αυτό ακριβώς αναρωτήθηκε ο Dr. Figeri στο άρθρο του με τίτλο What makes an online consumer review trustworthy? Αφού πήρε συνεντεύξεις από 38 διαφορετικά άτομα, παρουσίασε κάποια ενδιαφέροντα αποτελέσματα. Σύμφωνα με την έρευνα, αξιόπιστες θεωρούνται οποιασδήποτε κριτικές είναι σχετικά μεγάλες σε μέγεθος, έχουν ουσιαστικές πληροφορίες για το προϊόν που αναφέρονται και χρησιμοποιούν γλώσσα καταναλωτή. Επιπλέον, οι κριτικές που βρίσκονται κάπου στη μέση είναι πολύ πιο χρήσιμες από τις ακραίες κριτικές, ενώ είναι και πολύ σημαντικό μια κριτική να συνοδεύεται και από εικόνες αν γίνεται. Τέλος, κάποιον ρόλο παίζει και το προφίλ του ατόμου που κάνει την κριτική, καθώς εάν είναι γενικά ενεργό και έχει κάνει και άλλες κριτικές για πολλά προϊόντα, η αξιοπιστία του αυξάνεται. Έτσι, κριτικές που απλά γράφουν άθλιο, χάλια για τα σκουπίδια και είναι από άκυρα προφίλ δεν λαμβάνονται τόσο πολύ υπόψη και άρα το αρνητικό word of mouth συνήθως δεν θα έχει κάποια ουσιαστική αρνητική επίδραση. Ωστόσο, λόγω της φύσης της έρευνας και του μικρού δείγματος, μπορούμε μόνο να πούμε πως έχουμε κάποιες ενδείξεις για όλα τα προηγούμενα. Πριν συνεχίσω, μια μικρή παρένθεση. Οφείλω να ευχαριστήσω τον Dr. Figeri που μετά από επικοινωνία μας μου έστειλε το συγκεκριμένο άρθρο και μου επέτρεψε να το παρουσιάσω, μιας και δεν ήταν ανοιχτή η πρόσβαση από το περιοδικό που δημοσιεύτηκε. Πίσω στο θέμα μας. Γενικά, όταν μπαίνουμε σε site που περιέχουν reviews ή ρωτάμε τη γνώμη των γνωστών μας για να αξιολογήσουμε ένα προϊόν, ταυτόχρονα αξιολογούμε και τις ίδιες τις γνώμες. Αν για παράδειγμα υπάρχει μόνο μία κριτική στις 100 η οποία να είναι αρνητική, τότε μάλλον δεν θα τη λάβουμε σοβαρά υπόψη. Το ίδιο συμβαίνει και όταν ένα άτομο θάβει ένα προϊόν το οποίο το χρησιμοποίησε λανθασμένα. Άσε μας που χρησιμοποίησες την τοστιέρα μια φορά, σου έκαψε τα τόστ γιατί ξεχάστηκες και πας να βγάλεις την τοστιέρα άχρηστη. Φύγε από εδώ! Ναι, ακριβώς αυτό, φίλε μου. Σε τέτοιου είδους περιπτώσεις είναι πιο πιθανό να αξιολογήσουμε αρνητικά τη γνώμη του ίδιου του ατόμου που έκρινε αρνητικά το προϊόν. Το πιο ενδιαφέρον όμως είναι πως μπορεί να φτάσουμε να υπερασπιστούμε και την εταιρεία, δίνοντάς της μάλιστα και μια πιο ανθρώπινη υπόσταση, αν θεωρήσουμε πως το άτομο που την έκρινε αρνητικά είναι εντελώς παράλογο. Σκεφτείτε το παρακάτω σενάριο. Ο Δαμιανός πάει και αγοράζει ένα καινούριο κινητό από γνωστή φρουτώδη εταιρεία. Μια εβδομάδα μετά μπαίνει για κολύμπη και ξεχνάει να βγάλει το κινητό από την τσέπη του. Το κινητό, όπως είναι φυσικό, φτάνει να κάνει παρέα με τους κατοίκους του βυθού του μπικίνι. Ο Δαμιανός πάει στην εταιρεία και ζητάει ένα καινούριο κινητό δωρεάν, κάτι που η εταιρεία προφανώς δεν αποδέχεται. Μέσα στην απολύτως κατανοητή συναισθηματική του φόρτιση, ο Δαμιανός κάνει το εντελώς παράλογο και γράφει απανωτές κριτικές στο ίντερνετ που εξηγεί αρχικά την κατάσταση
και στο τέλος στρέφεται ενάντια της εταιρείας. Μα πώς μου φερθήκατε έτσι, μα εγώ έχω πάρει και τα 10 σας μοντέλα, μα πλήρωσα τόσα λεφτά, μα αλλά γανιές κάνετε και μας κλέβετε και ούτω καθεξής. Σε εκείνο το σημείο αρχίζουν να σειραίουν άτομα που υπερασπίζονται την εταιρεία με τις απαντήσεις τους. Μάλιστα, υπάρχουν ενδείξεις πως μπορεί να αρχίσουν να νιώθουν και μια μικρή συμπόνια. Συμπόνια για κάτι άψυχο θα μου πείτε. Κι όμως αυτή η έρευνα που δημοσιεύτηκε στο κορυφαίο Journal of Marketing το 2020 έδειξε πως είναι πιθανό να νιώθουμε συμπόνια για μια εταιρεία εάν θεωρήσουμε πως αδικείται κατάφορα από κάποια κριτική. Και αυτό φαίνεται ότι μπορεί να ισχύει ακόμα και αν δεν είμαστε ιδιαίτερα πιστοί στην εταιρεία που δέχεται αυτή την άδικη κριτική. Τι γίνεται όμως στην περίπτωση που καταναλώνουμε πιστά τα προϊόντα μιας εταιρείας και δεχόμαστε από κάποιο άτομο μια αρνητική πληροφορία για αυτήν? Ας πούμε πως υπάρχει μια οριακά οπαδική αντιμετώπιση της συγκεκριμένης αρνητικής πληροφορίας και είτε κλείνουμε τα αυτιά μας, αν τα είχα σχεδιάσει, είτε ψάχνουμε επιχειρήματα για να την καταρρίψουμε. Ναι, το μυαλό μας δεν είναι πολύ πρόθυμο να δεχθεί μια πληροφορία η οποία είναι αντίθετη στις παγιωμένες απόψεις του, ακόμα και όταν πρόκειται για κάτι εντελώς χαζό, όπως για παράδειγμα το ποια μάρκα κινητού είναι καλύτερη. Σε αυτή την περίπτωση, η λογική μας λέει καληνύχτα, οι προκαταλήψεις μας λένε καλησπέρα, και εμείς πλέον δεν μπορούμε να σκεφτούμε ορθολογικά. Απλά πετάμε τέτοιου είδους αρνητικές πληροφορίες για την εταιρεία που υποστηρίζουμε στα σκουπίδια. Σε ένα άλλο ενδεχόμενο, αν έχουμε ήδη επιλέξει ποιο προϊόν θα αγοράσουμε και κάποιο άτομο μας μεταφέρει κάτι αρνητικό για αυτό το προϊόν, τότε είναι πολύ πιθανό να αγνοήσουμε αυτή την πληροφορία. Αυτό φαίνεται πως συμβαίνει είτε επειδή δεν ζητήσαμε τη συγκεκριμένη πληροφορία, είτε επειδή το να μπούμε στη διαδικασία να αξιολογήσουμε τις επιλογές μας ξανά από την αρχή θα μας κοστίσει πάρα πολύ σε χρόνο και ενεργειακούς πόρους. Άρα είναι εξαιρετικά πιθανό να μην νοιαστούμε και να αγοράσουμε το προϊόν που έχουμε ήδη επιλέξει. Και αφού μιλήσαμε για τους λόγους που ο δέκτης μπορεί να μην δώσει σημασία στο αρνητικό word of mouth, ας δούμε και πιο γενικά γιατί ώρες το αρνητικό word of mouth μπορεί να έχει ευεργετικά αποτελέσματα έτσι για μπόνους. Μουσική για μπόνους πληροφορίες παρακαλώ. Τέλεια, τώρα μπορούμε να προχωρήσουμε. Ας πούμε λοιπόν πως θέλετε να βγείτε με την παρέα σας και να φάτε ιταλικό. Μπαίνετε να δείτε τα reviews σε 3 εστιατόρια στη γειτονιά σας. Το πρώτο είχε 100 reviews όλα 5 αστεράκια, το δεύτερο είχε 100 reviews με μέσο όρο 4,5 αστεράκια και το τρίτο είχε 100 reviews με μέσο όρο 3,5 αστεράκια. Ποιο πιστεύετε πως θα επιλέξετε από τα τρία? Το ξέρω πως θα σας φανεί περίεργο, αλλά είναι εξαιρετικά πιθανό να επιλέξετε το δεύτερο. Οι λίγες αρνητικές ή μέτριες κριτικές φαίνεται πως είναι ευεργετικές, μιας και αυτό δείχνει πως δεν έχει πέσει κάποιο είδους μαγείρεμα. Εννοώ μαγείρεμα στα reviews, Μην ανησυχείτε, θα φάτε το ιταλικό σας μαγειρεμένο κανονικά. Δεν εμπιστευόμαστε λοιπόν ένα τέλειο εστιατόριο, γιατί σκεφτόμαστε πως αυτές οι κριτικές μπορεί να προέρχονται από μποτάκια ή από την πλευρά των υπευθύνων του μαγαζιού που απλά μπαίνουν και ανεβάζουν ψεύτικες κριτικές τη μία μετά την άλλη. Ναι, τέτοιες περιπτώσεις έχουν καταγραφεί και επομένως είναι λογικό να έχουμε τις αμφιβολίες μας όταν μας παρουσιάζεται προϊόν με τέλειες κριτικές. Ας πούμε, σκεφτείτε να βλέπατε μόνο τα likes στα δικά μου βίντεο. Ναι. Τέλος πάντων, υπάρχουν γενικά και κάποιες περιπτώσεις που η δυσφήμιση μπορεί να είναι όντως εξαιρετικά ευεργετική. Ένα πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα αφορά την ταινία Borat, η οποία αν και δυσφημεί το Καζακστάν, έκανε γνωστή τη χώρα σε περισσότερο κόσμο, με αποτέλεσμα οι κρατήσεις από τουρίστες να αυξηθούν μετά την κυκλοφορία της. Great success. Επίσης, φαίνεται πως οι αρνητικές κριτικές που αφορούν βιβλία που γράφτηκαν από αγνώστους συγγραφείς μπορούν να έχουν ευεργετικά αποτελέσματα για τις πωλήσεις των βιβλίων αυτών. Αυτό τουλάχιστον υποστηρίζει την έρευνα που πραγματοποίησαν οι Berger, Sorensen και Rasmussen. Η σχετική έρευνα έδειξε πως οι αρνητικές κριτικές οδηγούσαν σε αύξηση στις πωλήσεις των βιβλίων άσημων συγγραφέων, ενώ το ακριβώς αντίθετο συνέβαινε όταν οι αρνητικές κριτικές αφορούσαν γνωστά ονόματα. Πιθανότατα γι' αυτό ευθύνεται το μυαλό μας, μιας και πολλές φορές μπορεί να μην μπορεί να κάνει τη συσχέτιση μεταξύ βιβλίου και κριτικής. Έτσι, το βιβλίο παίρνει προβολή, χωρίς ταυτόχρονα να επηρεάζεται από τις επιπτώσεις του αρνητικού word of mouth. Και μετά από όλα αυτά, νομίζω πως μπορούμε να απαντήσουμε και επίσημα στην ερώτηση που έχει τεθεί σε αυτά τα δύο επεισόδια. Είναι η δυσφήμιση η καλύτερη διαφήμιση? Στη συντριπτική πλειοψηφία των περιπτώσεων, όχι. Ακόμα και στις λίγες περιπτώσεις που έχει ευεργετικά αποτελέσματα, το θετικό αντίκτυπο μπορεί να μην φτάνει το θετικό αποτέλεσμα που θα έχει μια καλή διαφήμιση. Η προβολή συνήθως δεν μπορεί να εξισορροπήσει τις αρνητικές επιπτώσεις της δυσφήμισης και αν δεν ελεγχθεί με σωστό τρόπο, τότε μακροπρόθεσμα η δυσφήμιση αποτελεί μεγάλο κίνδυνο. Επομένως, συγγνώμη σε όσα άτομα το λένε, αλλά η δυσφήμιση μπορεί να σας κάνει κακό. Μην την αγνοείτε λοιπόν και να προσπαθείτε να τη διαχειριστείτε σωστά όταν προκύπτει. Εντάξει, αλλά εσείς ακόμα κάλτσα. Σκάσε Μάριε. Τι? Δεν έχετε κάνει ακόμα subscribe?
Κάντε subscribe, like και share αν σας άρεσε το βίντεο. Ακολουθήστε τα social media του καναλιού. Αυτά. Καλή συνέχεια.